Θα πάμε τώρα να συζητήσουμε για το θέμα με τον κύριο Ηλία Κυρμανίδη, γνωστό δικηγόρο και μέλος της Δημοκρατικής Συμμαχίας, της Δόρος Μπακογιάννικ. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά και καλή χρονιά, κύριε Κυρμανίδη. Καλή χρονιά, κύριε Παρασκευά, και στις τηλεθεάτρες και στους τηλεθεατές. Υγεία και προκοπή. Μακάρι. Θα είναι μια δύσκολη χρονιά και οικονομικά και εργασιακά και πολιτικά, εκτιμώ εγώ. Θα είναι μια χρονιά σε όλα τα επίπεδα σύνεσης, περισυλλογής, αυτογνωσίας, και πραγματικά θα πρέπει ο καθένας από εμάς στην ατομικότητά του αλλά και σαν σύνολο όπου μετέχουμε να δώσει πλέον τον καλύτερό του εαυτό για να μπορέσουμε να αποκτήσουμε την όποια προοπτική, την όποια ελπίδα ότι κάποια στιγμή θα εξέλθουμε από αυτή την κρίση με όσο το δυνατόν λιγότερες αρνητικές επιπτώσεις ή απώλειες. Θα πρέπει όμως να είμαστε ειλικρινείς, να κοιταζόμαστε στα μάτια, να περιοριζόμαστε σε καταγραφές και σε διαπιστώσεις που έχουν να κάνουν με την πραγματικότητα και όχι σε ευχολόγια. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα, δεν είναι καλά τα πράγματα. Εγώ δεν θα το παίξω επαΐων. Η εκτίμησή μου είναι ότι τώρα ξεκινά η κρίση σε πραγματικά μεγέθη οικονομίας και πολύ φοβάμαι ότι τουλάχιστον η επόμενη δεκαετία θα είναι μια δεκαετία που θα πρέπει να αλλάξουμε ρότα, να αλλάξουμε ρυθμούς, να αλλάξουμε προσεγγίσεις, να αλλάξουμε απαιτήσεις και στοχεύσεις, αν θέλουμε τουλάχιστον να σώσουμε την επόμενη γενιά. Μπορεί στην αρχή του χρόνου να ακούγονται δυσάρεστα αυτά που λέω. Πρώτος εγώ εύχομαι να μην επαληθευτώ σε αυτές τις δυσίωνες προβλέψεις, όμως είναι καλό να είμαστε προσανατολισμένοι προς τα εκεί και να έχουμε επίγνωση το που βρισκόμαστε για να μπορέσουμε και να αντιμετωπίσουμε τα πράγματα. Και μια τελευταία έτσι ως πρόλογο παρατήρηση, αυτό που είναι παρήγορο στις μέρες τις τελευταίες που ζούμε είναι ότι η κοινωνία και οι πολίτες, ο καθένας ξεχωριστά από εμάς, δείχνουν για πρώτη φορά να έχουν συναίσθηση και επίγνωση του πού βρισκόμαστε. Γι' αυτό και όλοι εμείς που ασχολούμαστε με τα δημόσια πράγματα, από όποια θέση κατέχουμε ο καθένας και η καθεμιά, θα πρέπει να αποφύγουμε τον πειρασμό να γινόμαστε ευχάριστοι κυρίως στα λόγια. Υπάρχει μια κοινωνία που μας παρατηρεί, μια κοινωνία που περιμένει να ακούσει από μας και αυτοκριτική, αλλά κυρίως να ακούσει προτάσεις ρεαλιστικές και προτάσεις που μπορούν ουσιαστικά να δώσουν προσανατολισμό διεξόδου από αυτή την κρίση. Θέλω να σας ρωτήσω γι' αυτό. Δεν ξέρω πώς εσείς κάνετε την εκτίμηση ότι οι πολίτες ξέρουν που βρισκόμαστε και παρακολουθούν κυρίως τα όσα συμβαίνουν σε πολιτικό επίπεδο. Οι πολίτες παρακολουθούν την κατάσταση στο σπίτι τους και στην τσέπη τους. Και θέλω να μου πείτε και να σας ρωτήσω και να μου απαντήσετε με το χέρι στην καρδιά, σε αυτή την τραγική εποχή, σε όλους τους τομείς, με την απαξίωση για τους πολιτικούς, την πολιτική, για τα όσα έχουν συμβεί, με τη λεμιτόμο των δανείων και όλων αυτών των καταστάσεων, πόσο εύκολο είναι να στείλει κάποιος ένα νέο κόμμα? Ποιος ενδιαφέρεται για ένα νέο κόμμα? Είναι ευστοχότατη η παρατήρησή σας και πρώτα την κάνουμε εμείς που ασχολούμαστε στους εαυτούς μας. Ξέρετε κάτι, ο πολιτικός, πέρα από την όποια ματαιοδοξία κουβαλά ο καθένας μέσα του, για να είμαστε ειλικρινείς, είναι και θέμα τέτοιο. Πρώτα και κύριε, αυτά τα ερωτήματα τα βάζει στον εαυτό του και μετά βγαίνει στην κοινωνία. Σήμερα πολύ σωστά είπατε, ζούμε μέρες, θα τολμούσα να πω, εθνικής καταστροφής. Έχουν καταρρεύσει σε όλα τα επίπεδα, πολιτικό, οικονομικό, κοινωνικό πρότυπα, έχουν απαξιωθεί ηγεσίες και πραγματικά η κοινωνία σχεδόν μηδενιστικά προσεγγίζει και παρατηρεί όλους αυτούς που θεωρεί ως υπεύθυνους για το ότι φτάσαμε μέχρι εδώ. Ανεξαιρέτως προσώπων και κομμάτων. Επειδή όμως πάνω και πρώτα απ' όλα η ζωή από την καθημερινότητά μας μέχρι τα πιο περίπλοκα ζητήματα, όπως για παράδειγμα είναι τα εθνικά, είναι αν μη τι άλλο πολιτική, έτσι, αυτό είναι η πεμπτουσία της δημοκρατίας, σίγουρα θα πρέπει να παραδεχθούμε ότι συνολικά το πολιτικό σύστημα απέτυχε και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Κακά τα ψέματα. Συμβιβαστήκαμε με λογικές που μέχρι σήμερα όλους μας, κατά αναλογία από τη θέση που ο καθένας μας βρισκόμασταν, και δεν ξέρω τους πολίτες, δεν είμαστε εμείς από αυτούς που θα λαϊκίσουμε και θα πούμε έφταιγε μόνο το πολιτικό σύστημα, όλοι κατά αναλογία φταίξαμε. Συνηθίσαμε αυτήν την Ελλάδα του βολέματος, την Ελλάδα της εύκολης συναλλαγής, την Ελλάδα του εύκολου κέρδους, την Ελλάδα του υπερδανισμού, από επίπεδο κρατικό μέχρι επίπεδο μιας οικογένειας.
Και αυτό που καταγράφουν οι τελευταίες ποιοτικές δημοσκοπήσεις, που πραγματικά δεν είναι τυφλοσούρτης, είναι όμως εργαλείο επιστημονικό δουλειάς που πρέπει να εμβαθύνουμε κάθε φορά σε αυτό, ποιο είναι? Ότι πραγματικά οι πολίτες είναι δύσπιστοι απέναντι πλέον σε όλους. Και το πιο τραγικό είναι ότι αυτή η δυσφορία, αυτή η αγανάκτηση, αυτή η οργή, να μου επιτραπεί να πω, δεν εκφράζεται με διάθεση συμμετοχής. Αντίθετα, βλέπουμε ποσοστά που προσεγγίζουν το 50%, δηλαδή ένας στους 2 Έλληνες ψηφοφόρους, όταν σήμερα ρωτάτε τι θα ψηφίσει στις επόμενες εκλογές, όποτε και αν γίνουν, απαντά ή τίποτα ή δεν θα πάω να ψηφίσω. Το είδαμε, είχαμε πρόσφατα εκλογές. Και πρόσφατα, που φανταστείτε, οι αυτοδιοικητικές εκλογές, επειδή έχουν και άλλο χαρακτήρα, ως πυλώνας εξουσίας απευθύνονται κυρίως στην καθημερινότητά μας και υπάρχει μεγαλύτερη αμεσότητα, υπάρχει, αν θέλετε, και το κριτήριο των επιλογών των φίλων μας, των συγγενών μας, των γειτόνων μας. Αν λοιπόν φτάνουμε ακόμα και εκεί, να βλέπουμε στο δεύτερο γύρο, παράδειγμα των περιφερειακών εκλογών, 50% αποχή στη φθιότητα. Σκεφτείτε τι θα γίνει στις εθνικές. Σκεφτείτε τι θα γίνει στις εθνικές εκλογές. Γι' αυτό εγώ επαναφέρω το ερώτημα που σας έκανα νωρίτερα. Έτσι, δεν θα πλατιάσω. Και επικεντρώνομαι εκεί. Στείνετε ένα κόμμα αυτή την χρονική στιγμή. Έτσι, πόσο εύκολο είναι να το στήσετε μέσα σε αυτό το κλίμα? Είναι δύσκολο. Εγώ θέλω να κοιτάζω τον κόσμο στα μάτια. Έτσι, πρώτος ο ίδιος δεν εθεροβατώ. Έτσι. Είναι όμως και πολύ μεγάλο το στοίχημα και πολύ μεγάλη η πρόκληση. Διότι θα θυμόσαστε πολύ καλά, τα είπαμε και από τούτο εδώ το τηλεοπτικό δίκτυο κατά την ιδρυτική διακήρυξη της Δημοκρατικής Συμμαχίας, ότι πραγματικά φιλοδοξούμε και διεκδικούμε να αποτελέσουμε κάτι καινούριο στα πολιτικά πράγματα. Πραγματικά στόχος μας είναι να δοθεί μέσα από τη Δημοκρατική Συμμαχία, στο βαθμό που μας αναλογεί και στο βαθμό που ο κόσμος θα το στηρίξει και θα το αγκαλιάσει, το έναυσμα, η εκκίνηση για έναν νέο κύκλο μεταπολίτευσης. Κακά τα ψέματα. Το να διαχειριστούμε. Πείθονται οι πολίτες ότι αυτός είναι ο στόχος σας? Σας ακολουθούν άτομα? Έντιμα θα σας πω, και να το πω λαϊκά, δεν τρελαίνεται και κανείς από χαρά. Γιατί έχει άλλα μεγαλύτερα προβλήματα. Είναι αλήθεια. Έχει προβλήματα όταν σήμερα η αβεβαιότητα κάποτε ήταν, θυμόσαστε, τι θα γίνει με τα εθνικά ζητήματα, τι θα κάνουν τα παιδιά μου μετά από 10 χρόνια που θα σπουδάσουν ή όταν θα πρέπει να ξεκινήσω την επαγγελματική μου δραστηριότητα. Σήμερα φτάσαμε η αβεβαιότητα που κατατρώει τον Έλληνα, την ελληνική οικογένεια, είναι τι θα μου ξημερώσει αύριο. Αν θα έχω τη δουλειά μου και την υγειά μου. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι κι αν όλοι εμείς, τα πολιτικά κόμματα και όσοι τα αποτελούμε, δεν αλλάξουμε, και να αλλάξουμε γιατί θα το πιστεύουμε, να αλλάξουμε γιατί θα το εννοούμε. Ρώτα, δεν αλλάξουμε οπτική μέσα από την οποία βλέπουμε τον πολίτη και τα καθημερινά του προβλήματα, δεν αλλάξουμε τον ίδιο μας τον πολιτικό λόγο. Πλέον αυτός ο λόγος ζελατίνα, το έχω ξαναπεί, δεν διαφέρει σε τίποτα. Ξεκινά να μιλά κάποιος και ξέρεις πού θα καταλήξει. Αυτό είναι αλήθεια. Σας το λέω εγώ που έχω συνομιλήσει με δεκάδες πολιτικά πρόσωπα. Αν εξαιρέσουμε δηλαδή κάποιες ακραίες εκφάνσεις πολιτικών κομμάτων, αν εξέλιπε από κάτω η ταμπέλα το πού ανήκει ο καθένας από εμάς. Ναι, από τον τρόπο που μιλάει ξέρουμε πού ανήκει. Εσείς πώς θα κάνετε τη διαφορά, κύριε Κυρμανίδη? Ήδη από τις αρχές μας, από τις αρχές που στη διακήρυξή μας αναφέραμε, φιλοδοξούμε να εκφράσουμε το καινούριο, φιλοδοξούμε να αποτελέσουμε αυτό που κάποτε ορίζαμε ως κοινωνικό κέντρο, είτε αυτό έχει να κάνει με θέματα οικονομίας, είτε αυτό έχει να κάνει με θέματα κοινωνίας. Φιλοδοξούμε να διατυπώσουμε πλέον απόψεις που θα μου επιτρέψετε να πω δεν είναι και πολύ καινούριες, είναι όμως απόψεις που στην Ελλάδα περάσαμε δεκαετίες ολόκληρες για να αρχίσουμε όλοι να τις ακούμε καταρχήν και στην πορεία να τις υιοθετήσουμε. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό εδράζει, αν θέλετε, η συλλογιστική πάνω από μέσα από την οποία προέκυψε η Δημοκρατική Συμμαχία. Επειδή τα έχουμε ξαναπεί αυτά, δεν θα ήθελα να τα επαναλάβω. Τώρα έχετε την προετοιμασία του συνεδρίου. Έχουμε την προετοιμασία του συνεδρίου. Και θέλω να σας ρωτήσω και σε περιφερειακό επίπεδο αν υπάρχει κάποια συνάντηση, κάποιες συσκέψεις, κάποιοι περιφερειακοί διάλογοι. Όχι μόνο για να εντοπίσετε καινούργια στελέχη φίλους της Δημοκρατικής Συμμαχίας, αλλά για να προωθήσετε και θέματα του τόπου μας. Μ' αρέσει να ξεκινάμε από τη γειτονιά μας λοιπόν και να επεκτηνόμαστε προς το κέντρο, πολύ σωστά το θέλετε. Αυτό που αποφασίστηκε ως προσωρινό οργανόγραμμα μέχρι να φτάσουμε στο συνέδριο που θα ψηφιστεί το καταστατικό και εκεί πλέον μέσα από τις οικίες διατάξεις θα προβλέπεται και η δομή του κόμματος, είναι ένα μοντέλο
που θα διαφέρει λίγο από τα μέχρι σήμερα. Δηλαδή δεν θα υπάρχει νομαρχιακή διοίκηση. Σε επίπεδο Καλλικράτη, ήδη η διοικητική μεταρρύθμιση επέφερε το πρώτο μοντέλο περιφέρειας. Θα έχετε περιφερειακή οργάνωση. Όπως έχει αρχίσει και αναπτύσσεται ήδη μια διαλεκτική γύρω από τον επόμενο εκλογικό νόμο, το πιο πιθανό είναι ότι και ο εκλογικός νόμος προς τα εκεί θα κινείται. Είτε μέσα από πολλές μονοεδρικές και παράλληλα περιφερειακά ψηφοδέλτια. Να μην υπάρχουν τόσο πολλές και μικρές οργανώσεις. Από τα στενά όρια του νομού. Θέλαμε λοιπόν εμείς, για να είμαστε συνεπείς με αυτά που λέμε, να τα κάνουμε λοιπόν κιόλας, από την πρώτη μέρα να κινηθούμε σε αυτό το μοντέλο. Θα υπάρξουν λοιπόν σε πρώτη φάση, σε ό,τι αφορά την Φθιώτιδα, 7 συντονιστικές επιτροπές, δηλαδή στα όρια των 7 νέων σημερινών καλλικρατιακών δήμων. Ήδη έχουν ξεκινήσει, όπως σωστά ρωτήσατε, και συζητήσεις και επαφές. Στόχος μας και στοίχημα, αν θέλετε, γιατί δεν είναι εύκολο. Εγώ σας λέω, θέλω να είμαι ειλικρινής και. Είμαι σίγουρη. Αν μου λέγατε το αντίθετο, σας μιλώ ειλικρινά, δεν θα σας πίστευα. Και νομίζω ότι δεν έχω συνηθίσει στο να έτσι. Σε αυτό θέλω να μου αναγνωριστεί. Στόχος μας είναι, αν είναι δυνατόν, όσο περισσότερα καινούργια πρόσωπα. Και όταν λέω καινούργια, κακά τα ψέματα, κυρία Παρασκευά, κανείς δεν προκύπτει σε αυτή την κοινωνία από παρθενογέννηση. Ούτε μπορείς να πάρεις έναν άνθρωπο που σήμερα δεν έχει δώσει δείγματα γραφής στο δημόσιο βίο, είτε σε επαγγελματικό είτε σε κοινωνικό επίπεδο. Μπορείς όμως να βρεις νέους ανθρώπους που μέχρι σήμερα τα κόμματα δεν αποτελούσαν για αυτούς κάτι το ελκυστικό. Η στόχευση λοιπόν της Δημοκρατικής Συμμαχίας είναι, σε συνεργασία βέβαια και σε σύνθεση δημοκρατική και ουσίας και με παλαιά στελέχη που ανήκαν σε άλλα κόμματα και θέλουν αυτή τη στιγμή να συμμετάσχουν στη Νέα Δημοκρατία, να στελεχώσουμε αυτές τις συντονιστικές επιτροπές, να αρχίσουμε σιγά σιγά να δείχνουμε την ταυτότητά μας και να δίνουμε το στίγμα μας και στις τοπικές κοινωνίες και έτσι να φτάσει το κόμμα από την περιφέρεια πλέον προς το κέντρο, στην κορυφαία του διαδικασία που θα είναι το ιδρυτικό του συνέδριο. Προφανώς την Άνοιξη, έτσι. Προφανώς την Άνοιξη. Ένα συνέδριο που πολλά σε όλα τα καινούργια που θα προβλέψει και φιλοδοξεί μάλλον να πετύχει. Τα δύο για μένα πιο σημαντικά είναι τα εξής. Το πρώτο είναι ότι πλέον το διαδίκτυο όχι ως μόδα, ούτε ως επικοινωνιακό τέχνασμα θα το βάλουμε στην προσυνεδριακή μας αλλά και στην συνεδριακή μας ζωή. Δηλαδή θα υπάρξουν. Μην μου το επεκτείνετε, πείτε μου το πρώτο και το δεύτερο. Ναι. Θα δοθεί δηλαδή η δυνατότητα και στις ηλικίες τις πιο νέες που έχουν κάνει τρόπο ζωή στο διαδίκτυο να συμμετάσχουν. Και σε ό,τι αφορά το πρόγραμμα, στην Οργανωτική Επιτροπή, το οποίο όπως είπατε έχω την τιμή, μου έκανε την τιμή η κυρία Μπακογιάννη να συμμετέχω και εγώ, για πρώτη φορά θα υπάρξει περιφερειακό πρόγραμμα καταρτισμένο και ψηφισμένο από συνέδριο κόμματος. Έτσι, δηλαδή πέρα από τις γενικές γραμμές που όλοι μέχρι σήμερα λέγαμε παιδεία, αγροτική ανάπτυξη, πολιτισμός, οικονομία, μπλα μπλα μπλα, θα υπάρξει περιφερειακό πρόγραμμα και εκεί που θα πρόκειται για μεγάλα περιφερειακά έργα φιλοδοξούμε μέσα από μια ομάδα ανθρώπων που θα έχουν την τεχνογνωσία να καταρτήσουμε, αν είναι δυνατόν, και όριμο έργο, όριμο διοικητικά έργο, δηλαδή έργο με τον προϋπολογισμό του και να λέμε, κύριε, ορίστε, εμείς παράδειγμα για τη Φθιώτιδα προτείνουμε αυτό για τα ιαματικά. Λέω ένα παράδειγμα. Μάλιστα. Έτσι θα κινηθούμε. Εύχομαι τότε καλή δύναμη, γιατί θα είναι δύσκολο το χειμώνα. Δεν θα είναι εύκολο, εγώ το γνωρίζω. Καλή δουλειά. Ευελπιστούμε όμως ότι μέσα από αυτό θα συμβάλλουμε και εμείς στο πλαίσιο της δημοκρατίας στο να εξέλθουμε από αυτή την κρίση και μέσα από τις προτάσεις μας και μέσα από τη δουλειά μας. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.